www.samustimes.gr. Νέα έγκυρα. Κάθε μέρο τόπος μας υποβαθμίζεται, τα προβλήματά του δεν γίνονται. Γι' αυτό και εμείς στο τελευταίο συμβούλιο του χρόνου που είχαμε στις 28 Δεκεμβρίου κατ' εξαίρεση το βάλαμε το εκτός συνεδρίασης ημερήσιας διάταξης το θέμα και αποφασίσαμε και εμείς να συμμετέχουμε σε αυτή την πανσαμιακή διαμαρτυρία στις 18 και 19 Ιανουαρίου με την αναστολή λειτουργίας των υπηρεσιών του επιμελητηρίου μας και καλούμε όλες τις επιχειρήσεις, μέλη μας και τους συλλόγους που τους εκφράζουν αυτές τις επιχειρήσεις να συμμετέχουν και αυτοί και να λάβουν αποφάσεις τέτοιες συμμετοχής τους στην πανσαμιακή διαμαρτυρία, διότι αν δεν κινητοποιηθούμε, αν δεν στείλουμε ηχηρό μήνυμα στους πιο ψηλά, σε αυτούς που καλούνται να δώσουν λύσεις, πιστεύω ότι τα περιθώρια κάψης έχουν πια μηδενιστεί. Δυστυχώς αυτή είναι η αλήθεια. Από την άλλη όμως η ερώτηση που έρχεται αυτόματα είναι ότι τέτοιου είδους αντιδράσεις και τέτοιου είδους κινητοποιήσεις μπορούν να φέρουν αποτέλεσμα ή μιλάμε πλέον σαν το που λέει ο λαός του κουφού την πόρτα, κύριε Κυριάζη? Κοιτάξτε, αν χτυπάμε στη κουφού την πόρτα υπάρχουν και άλλες αποφάσεις, όπως υπάρχει και μία απόφαση να παρετηθούν όλα τα αιρετά όργανα και της περιφερειακής ενότητας Σάμου και του Δήμου Σάμου και του Δήμου Ικαρίας και των Δήμων Φούρνων, καθώς και όλων των πνευματικών μελών τους. Γιατί, εντάξει, να καλούμαστε να αναλάβουμε τις τύχες του τόπου, να λύσουμε κάποια θέματα και οι από πάνω να μην δίνουν λύσεις εκεί που οφείλουν να δώσουν τις λύσεις και για τα θέματα που είναι αρμοδιότητάς τους, τότε νομίζω δεν υπάρχει κανένα θέμα να υπάρχουμε σαν αιρετοί. Ναι, αυτό εντάξει. Και βάζει την αυτομομέστη, γιατί όπως ξέρεις, εγώ είμαι δημοτικός σύμβουλος Σάμου. Βέβαια, ναι. Λοιπόν, οπότε κάλεσμα να το θα συνεχίσουμε να το απευθύνουμε και εμείς όλοι για τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, για συμμετοχή. Θα πρέπει να καταλάβουν όλοι και ιδίως επιχειρηματίες και επιχειρήσεις. Καταλαβαίνω ότι είναι δύσκολες οικονομικές συγκυρίες, ότι δύο μέρες μη λειτουργίας των επιχειρήσεών τους δημιουργεί πρόβλημα ίσπραξης κάποιων χρημάτων τους ώστε να είναι συνεπείς στις υποχρεώσεις τους, αλλά δεν πάει άλλο. Αν δεν θυσιάσουμε αυτές τις δύο ημέρες εισπράξεων, ίσως να θυσιάσουμε πολλές εισπράξεις πολλών ημερών, διότι δεν βλέπω να υπάρχει ανάπτυξη σε τίποτα, Μιχάλη, και να κινείται τίποτα. Όπως καταλαβαίνεις, με πλοία όπως είναι αυτά που υπάρχουν σήμερα, δεν υπάρχει περίπτωση να υπάρξει τουριστική κίνηση στο νησί μας. Αν δεν υπάρχουν, δεν υπάρχουν άλλα μέτρα και με τα θέματα της ευρωπαϊκής συγκοινωνίας, αλλά με τόσα άλλα θέματα που υπάρχουν, με την υποβάθμιση που δέχεται το νησί μας, δεν θα υπάρχει ούτε ανάπτυξη, ούτε ανάκαμψη. Και έγκαιρα.